Για να μάθουμε τώρα περισσότερα για το δίκαιο εμπόριο, κοντά μας βρίσκεται ο κύριος Κωνσταντίνος Ιωαννίδης, είναι υποψήφιος διδάκτορ στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και εκπρόσωπος της Fair Trade Ελλάς. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, τι είναι το δίκαιο εμπόριο? Το δίκαιο εμπόριο είναι ένα κίνημα, θα λέγαμε, που προσπαθεί να προωθήσει ένα εναλλακτικό εμπόριο. Θέλει αφενός να ενημερώσει τους ανθρώπους του δυτικό κόσμο, στην Ελλάδα κατά περίπτωση Fair Trade Ελλάς, για την ηθική κατανάλωση, αλλά και παράλληλα αυτός είναι ο βασικός στόχος, να προσπαθήσει όσο μπορεί να εξαλείψει τη φτώχεια στο νότιο ημισφαίριο, στις υποανάπτυξη χώρες του τρίτου κόσμου. Ο τρόπος ποιος είναι για να το καταφέρουμε αυτό? Το βασικότερο είναι να προσφέρει μια δίκαιη τιμή στους παραγωγούς των χωρών που βρίσκονται υπό ανάπτυξη. Αυτό γίνεται παράλληλα με την στήριξη της τοπικής οικονομίας, ώστε να υπάρχει μια βιώσιμη ανάπτυξη εκεί. Και όλα αυτά βέβαια πάντα με σεβασμό στο περιβάλλον, προωθώντας την αειφόρο πρόοδο και παράλληλα σεβόμενη την ισότητα των δύο φύλων, αλλά και φυσικά αποτρέποντας την παιδική εργασία εκεί. Μάλιστα. Από εκεί πέρα φαίνεται στην Ελλάδα ότι οι καταναλωτές το γνωρίζουν, το εμπιστεύονται ή είμαστε ακόμα κάποια βήματα πίσω? Στην Ελλάδα ακόμα βρίσκεται σε ένα πρώιμο στάδιο. Να κάνουμε και μια σύγκριση, αν θέλετε, σχετικά με τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Και ευρωπαϊκά και παγκόσμια το δίκαιο εμπόριο είναι πολύ ανεπτυγμένο, ειδικά την τελευταία δεκαετία. Στην Ελλάδα τα δύο προβλήματα είναι η χαμηλή αναγνωρισιμότητα και η χαμηλή διαθεσιμότητα κάποιων προϊόντων. Προς το παρόν η γκάμα των προϊόντων είναι αρκετά μικρή και σε περιορισμένο αριθμό καταστημάτων. Αυτό γιατί δεν έχουμε κι εμείς οι ιδιοκτήτες μάλλον των συγκεκριμένων καταστημάτων δεν έχουν αναπτυχθεί καλύτερα, δεν έχουν αναπτύξει καλύτερα τα προϊόντα? Δεν είναι αυτό νομίζω, απλώς ή δεν έχουν κάποιες που δεν έχουν πάρει. Είναι ένας φαύλος κύκλος χαμηλής αναγνωρισιμότητας που με τη σειρά του προκαλεί και χαμηλή διαθεσιμότητα στα προϊόντα. Αλλά σιγά σιγά βλέπουμε ότι τα τελευταία 2-3 χρόνια, πέρα από τη Fair Trade Ελλάς που έχει κατάστημα στο κέντρο της Αθήνας, κάποιες μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ αρχίζουν και εισάγουν προϊόντα που είναι ευρέως διαθέσιμα για τον κόσμο. Μάλιστα, τώρα σε ό,τι αφορά τους παραγωγούς σε αυτό το επίπεδο, πώς λειτουργεί το Fair Trade? Δηλαδή, πώς έρχονται σε συνεννόηση ώστε να δίνουν τα προϊόντα τους για το δίκαιο εμπόριο? Η Fair Trade Ελλάς αποτελεί. Προφανώς, και με συγχωρείτε που σας διακόπτω, δεν υπάρχουν μεσάζοντες. Αυτό είναι και ένας λόγος, έτσι ώστε να υπάρχει ένα ακόμα πιο δίκαιο το εμπόριο. Απουσιάζουν οι πολυεθνικές σαν μεσάζοντες, έτσι ώστε να υποφελείται στο τέλος αποκλειστικά ο παραγωγός. Αυτό η Fair Trade Ελλάς συνεργάζεται με την CTM Alto Mercato, που είναι ένας διεθνής οργανισμός δίκαιου εμπορίου και εξασφαλίζει ότι τα χρήματα πηγαίνουν στους παραγωγούς και αυτό μπορεί να το μάθει το κάθε καταναλωτής, είτε επισκεπτόμενος στο κατάστημα, είτε παρακολουθώντας κάποια ειδικά ντοκιμαντέρ που γίνονται γι' αυτό. Αλλά άμα θέλει και περισσότερες πληροφορίες, είναι πάντα διαθέσιμες. Υπάρχουν άλλωστε και τα σήματα πιστοποίησης από διεθνείς αναγνωρισμένους φορείς, οι οποίοι επιβεβαιώνουν τον τρόπο της διακίνησης και παραγωγής των προϊόντων. Μάλιστα. Από εκεί πέρα τα προϊόντα από ποιες περιοχές του κόσμου έρχονται? Είναι από το Νότιο Ημισφαίριο, Λατινική Αμερική, Αφρική αλλά και χώρες της Ασίας. Και μιλάμε για προϊόντα, τώρα δεν θέλω ακριβώς, αλλά. Είναι καταναλωτικά προϊόντα, κυρίως αγαθά όπως είναι ο καφές, η ζάχαρη, τσάι, σοκολάτες, κρασί. Στις υπόλοιπες χώρες του κόσμου έχουμε μεγάλη ποικιλία μέχρι και καλλιτικά και ρούχα. Στην Ελλάδα ακόμα η γκάμα είναι λίγο πιο περιορισμένη, αλλά μπορούμε να βρούμε αρκετά μεγάλη ποικιλία, ειδικά στο κατάστημα της Fair Trade Ελλάς. Είναι σαν βιολογικά προϊόντα ή όχι? Η πλειοψηφία των δίκαιων. Γιατί είπατε πριν ότι μας ενδιαφέρει και το περιβάλλον. Βεβαίως. Και η πλειοψηφία των προϊόντων δίκαιου εμπορίου προσπαθούν να παράλληλα να έχουν και την οργανική πιστοποίηση. Να έχουν δηλαδή πιστοποίηση και ως οργανικά προϊόντα. Μάλιστα. Και εδώ τώρα πού τα βρίσκουμε εδώ στην Αθήνα? Στην Ελλάδα υπάρχουν κάποιοι οργανισμοί πέρα από τη Fair Trade Ελλάς, οι οποίοι διαθέτουν προϊόντα. Η Fair Trade Ελλάς από το 2004 έχει ιδρυθεί και έχει ένα κατάστημα στο κέντρο της Αθήνας, στην Νίκης, στο Σύνταγμα. Και παράλληλα, όπως είπα πριν, κάποιες αλυσίδες σούπερ μάρκετ σιγά σιγά μπαίνουν στο δίκαιο εμπόριο και μαθαίνουν ότι έχουν και μεγάλη ανάπτυξη στα προϊόντα αυτά. Μάλιστα, και βρίσκεται νεαρός ηλικία και είστε και υποψήφιος διδάκτορ και προφανώς ασχολείστε με αυτό. Τι χρειάζεται ώστε νέοι άνθρωποι να ασχοληθούν με το δίκαιο εμπόριο? Νομίζω ότι παρά την κρίση, οι νέοι άνθρωποι και γενικά όλοι οι Έλληνες έχουν μια ευαισθησία σε ηθικά ζητήματα. Το πρόβλημα μέχρι τώρα ήταν ότι δεν τα γνωρίζαμε, αλλά σιγά σιγά και αυτό αρχίζει να λύνεται. Και όταν ανακαλύψουμε την ηθική διάσταση της παραγωγικής αλυσίδας, τότε θα γίνουμε ακόμα πιο πιστοί. Κάτι τέτοιο θα μπορούσε να γίνει και με τα εγχώρια προϊόντα. Ναι, αλλά το δίκαιο εμπόριο κατά κύριο λόγο δημιουργήθηκε για να βοηθήσει. Ότι εγώ θέλω να έχω τα δικά μου προϊόντα εδώ από την Ελλάδα, δεν θέλω να φέρνω απ' έξω, παρά ότι μπορεί να είναι πιο φθηνά ή οτιδήποτε. Κάποια προϊόντα όμως έτσι κι αλλιώς δημιουργούνται μόνο σε χώρες του τρίτου κόσμου. Για παράδειγμα, ο καφές κατά 90% γίνεται στις χώρες της Λατινικής Αμερικής. Ή το κακάο παράγεται κατά κύριο λόγο στη Δυτική Αφρική. Οπότε αυτά τα προϊόντα, αν θέλουμε και εφόσον τα αγοράζουμε έτσι κι αλλιώς, καλό είναι να τα αγοράσουμε και παράλληλα να κάνουμε μια καλή πράξη και να βοηθήσουμε να αλλάξει αυτός ο κόσμος να γίνει λίγο καλύτερος.
Οπότε είναι και θέμα πρωτοβουλίας από εμάς τους ίδιους και να έχουμε και κάποια κίνητρα, φαντάζομαι. Ακριβώς. Γιατί η ποιότητα έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολύ υψηλή. Μάλιστα. Να σας ευχαριστώ πολύ που σας Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.